Honorable Member of Parliament Andy Love and Mrs. Love, dear Member of London Great Authority Andrew and Mrs. Dismo, dear non-Greek language speakers, March, if you don't know it, is the month dedicated to the Greek language. All the Hellenes who live abroad outside Cyprus or Greece, they have to use Greek. So with your permission, I will address the meeting in my mother tongue. Yeah. Thank you. Θεοφιλέστατε, εξοχότατε αναπληρωτή αρμοστή της Κυπριακής Δημοκρατίας, κύριε Καυκαρίδη, φίλε Πρόεδρε της Νεολαίας της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Κυπρίων Αποδήμων Κυπρίων Χρήστο Καραολή, φίλε Γενικέ Πρόξενη της Κυπριακής Δημοκρατίας Γιώργο Γεωργίου, φίλε Γραμματεία του ΑΚΕΛ Μεγάλης Βρετανίας Πάμπο Χαραλάμπους, φίλε Πρόεδρε του Δίκου Μεγάλης Βρετανίας Αγγλίας Μιχάλη Έλληνα, φίλε εκπρόσωπε του ΔΣ Αγγλίας Γιαννάκη Κούβαρε, φίλε Πρόεδρε του Συνδέσμου της Πόλεως Μόρφου Τάκη Φρυδά, φίλε Πρόεδρε του Lobby for Cyprus Θεόδωρε, αγαπητέ Γραμματεία του Συνδέσμου Αμοχώστου Ανδρέα Λουκά, φίλε Πρόεδρε της Επιτροπής Συγγενών Πεσόντων Αντιστασιακών, συναγωνιστή Θεολόγη Παπαπαύλου, αγαπητοί φίλοι εκπρόσωποι των μέσων μαζικής ενημέρωσης, συμπατριώτες, συμπατριώτισσες, πρώτα, κατά παράκληση του Προέδρου της ΕΔΕΚ, σας μεταφέρω τους θερμούς του χαιρετισμούς και τις ευχές του για ό,τι κάνετε εδώ στη Μεγάλη Βρετανία. Καλωσορίσατε στην απόψινή εκδήλωση της ΕΔΕΚ Ηνωμένου Βασιλείου και εύχομαι να περάσετε μια ευχάριστη βραδιά. Επιτρέψατε μου όμως πρώτα να καλωσορίσω εκ μέρους όλων τον Πρόεδρο της Βουλής της Κυπριακής Δημοκρατίας, συναγωνιστή Γιαννάκη Ομήρου. Ο οποίος παρά το βαρυφορτωμένο του πρόγραμμα και τις πολλαπλές άλλες υποχρεώσεις του, βρήκε χρόνο και βρίσκεται μαζί με τον απόδημο Κυπριακό Ελληνισμό. Κύριε Πρόεδρε, καλωσορίσατε στην πιο μεγάλη πόλη της Κύπρου, το Λονδίνο, όπου 250 τόσες χιλιάδες Έλληνες Κύπροι την έχουμε κάνει δεύτερη πατρίδα μας. Η παρουσία σας εδώ μας τιμά και δείχνει έμπρακτα το ενδιαφέρον και την αγάπη σας για τους απανταχού Έλληνες Κύπριους. Αυτή την αγάπη και ενδιαφέρον από τη μητέρα πατρίδα την έχουμε ανάγκη. Σας διαβεβαιώ όμως ότι και εμείς, και είμαι σίγουρος πως εκφράζω τα αισθήματα όλων, όσο αγαπούν την Κύπρο τα αδέρφια μας εκεί κάτω, άλλο τόσο την αγαπούμε και εμείς εδώ στο Λονδίνο. Γιατί, για να δανειστώ παραφράζοντας και λίγο τα λόγια του στρατηγού Μακριάννη, τούτη την πατρίδα την έχουμε όλοι μαζί. Και εσείς εκεί κάτω στην Κύπρο και εμείς εδώ στο Λονδίνο. Και όσο αγαπούμε την πατρίδα μας, δεν αγαπούμε άλλο τίποτε. Κύριε Πρόεδρε της Βουλής, θολώ το σκηνικό στην Κύπρο. Διαπιστώνουμε προσπάθειες υπόσκαψης της ύπαρξης της Κυπριακής Δημοκρατίας, εκπρόσωποι κυβερνήσεων άλλων χωρών προβαίνουν σε ενέργειες και δραστηριότητες από αναγνώρισης της. Η οικονομική κρίση, η ανεργία, ιδιαίτερα μεταξύ των νέων, η μετανάστευση, η διαβίωση κάτω από το όριο της φτώχειας είναι βόμβα στα θεμέλια της συνοχής της κυπριακής κοινωνίας, με προβλεπτές συνέπειες. Για όλα αυτά δεν θα μπω στον πειρασμό να διατρύψω. Η παροικία περιμένει από τον πρώτο πολίτη του εκπροσώπου του λαού της Κύπρου στη διακυβέρνηση να ακούσει για τα θέματα αυτά. Εγώ θα εκμεταλλευτώ αυτής της ευκαιρίας
για να πω λίγα λόγια για την παροικία προς την παροικία. Αγαπητοί συμπατριώτες, η Κυπριακή παροικία στο Λονδίνο, στο Ηνωμένο Βασίλειο, είναι από τις αρχαιότερες στην χώρα αυτή. Θεωρώ τον εαυτό μου από τους νεότερους μετανάστες, αν και έχω 35 χρόνια σε αυτή τη χώρα. Αυτό που μου έκανε εντύπωση όταν πρώτα έφτασα ήταν η ομόνοια και η αλληλεγγύη που επικρατούσε ανάμεσα στην Κυπριακή παροικία. Και αυτό το διατηρούμε ακόμη. Μάθαμε εδώ στη Ξενιτιά να λειτουργούμε με τα μηνύματα της συσσωρευμένης σοφίας της αρχαίγονης ιστορίας μας. Απλά, ενωμένοι επιβιώνουμε και προχωρούμε. Διηρημένοι διαλυόμαστε, αυτοκαταστρεφόμαστε. Εμείς διαλέξαμε το πρώτο και ευτυχώς το διατηρούμε. Είναι για αυτό το λόγο που εκδηλώσεις σαν τη σημερινή ξεφεύγουν από τα στενά κομματικά πλαίσια και γίνονται πλατφόρμα έκφρασης και προβληματισμού ολόκληρης της παροικίας. Είναι επίσης αλήθεια, κύριε Πρόεδρε της Βουλής, εξοχότατε αναπληρωτή, πατιαρμοστά και αγαπητοί συμπατριώτες, ότι σαν σύνολο η παροικία μας έχει να επιδείξει αρκετές επιτυχίες στην κοινωνία που ζούμε. Τώρα έχουμε καθηγητές πανεπιστημίων, διαπρεπείς επιστήμονες, γιατρούς, δικηγόρους, λογιστές, δασκάλους, πετυχημένους βιομήχανους, άντρες και γυναίκες. Πλουσιέψαμε σε βαθμό που αρκετοί Κύπροι να συγκαταλέγονται ανάμεσα στους πιο πλούσιους της χώρας που ζούμε. Και θα μπορούσα να συνεχίσω. Υπάρχει όμως και ένας τομέας που η παροικία μας έχει μείνει πολύ πίσω. Το έχει διαπιστώσει η Εθνική Κυπριακή Ομοσπονδία και είναι με την ιδιότητά μου ως γραμματέα της Εθνικής Ομοσπονδίας που μοιράζομαι αυτές τις σκέψεις μαζί σας. Έχουμε διαπιστώσει ότι η συμμετοχή μας στα κοινά της κοινωνίας που ζούμε είναι πολύ φτωχή. Είμαστε ίσως οι μόνοι από τις εθνικές μειονότητες, αν και είμαστε από τις αρχαιότερες στην χώρα αυτή, που ποτέ δεν είχαμε ένα κυπριακής καταγωγής βουλευτή στο Βρετανικό Κοινοβούλιο. Η συμμετοχή μας στα σώματα που λαμβάνονται αποφάσεις, πολιτικές αποφάσεις, πάλιν ανύπαρκτη. Στην παντελή απουσία μας από τα σώματα αυτά παίρνονται αποφάσεις για τις οποίες ύστερα διαμαρτυρόμαστε και τρέχουμε να διορθώσουμε. Είμαστε, να χρησιμοποιήσω την αρχαίο ορισμό, επιμηθείς και όχι προμηθείς. Ελληνισμός σε άλλες χώρες έφτασε μέχρι τις εκλογές του Προέδρου της χώρας στην οποία ζούσα. Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Αργεντινή, Γαλλία. Εδώ μείναμε πίσω. Στις 7 του Μάη έχουμε μια ευκαιρία να ανατρέψουμε όλο αυτό το αρνητικό κλίμα σε βάρος της παροικίας μας. Στις εκλογές αυτές έχουμε 2 Κύπριους υποψήφιους βουλευτές. Ένας είναι ο Πάμπος Χαραλάμπους, υποψήφιος, όχι της παροικιακής, ο άλλος ο Πάμπος ο Χαραλάμπους. Υποψήφιος για το Έντμοντσον. Και η Σούζη Στράιτ, υποψήφιος για το Χάρλο. Και οι 2 υποψήφιοι του Εργατικού Κόμματος. Ας γίνει φέτος η χρονιά που θα εκλέξουμε τον πρώτο Κύπριο υποψήφιο στο Αγγλικό Κοινοβούλιο. Το φαινόμενο της αδιαφορίας της παροικίας μας για την πολιτική ζωή της χώρας αυτής φαίνεται και από το γεγονός ότι πολύ λίγοι Κύπροι ψηφίζουν στις εκλογές. Στις τελευταίες εκλογές για ανάδειξη ευρωβουλευτών, πιστέψτε το, ψήφισαν μόνο
8% των Κυπρίων ψηφοφόρων. Μας διαμηνύουν τα αγγλικά κόμματα τα οποία κρατούν στατιστικές. Και το συμπέρασμα, αγαπητοί συμπατριώτες, είναι αυτό. Είναι απλό. Πώς περιμένετε να μας λάβουν υπόψη όταν ούτε στις εκλογές δεν πάμε να ψηφίσουμε? Αν είναι να φύγουμε με ένα μήνυμα από την απόψινή εκδήλωση, το μήνυμα είναι τούτο. Αναμειχθείτε στην πολιτική ζωή και κοινά της κοινωνίας που ζούμε. Με όποιο κόμμα σας εκφράζει περισσότερο. Με τον τρόπο αυτό θα βοηθήσετε την χώρα και την παροικία σας, αλλά θα βοηθήσετε και τη χώρα των προγόνων σας. Στις επερχόμενες εκλογές να πάμε όλοι να ψηφίσουμε. Το σημαντικό είναι να πάμε να ψηφίσουμε. Πρέπει όμως πρώτα να βεβαιωθούμε ότι είμαστε εγγεγραμμένοι στους καταλόγους. Με αυτά τα λίγα λόγια θα τελειώσω την εισαγωγή μου στην απόψινή εκδήλωση. Θα καλέσω τον Πρόεδρο της Βουλής, Γιαννάκη Ομήρου, να μας πει το δικό του μήνυμα από την πατρίδα. Μετά από το μήνυμα του Πρόεδρου της Βουλής, μια μικρή έκπληξη. Δεν θα σας την πω, διαφορετικά δεν θα είναι έκπληξη. Dear friend, dear colleague, Adilaf, εκπρόσωπε της ΥΠΑ της Αρμοστίας της Κυπριακής Δημοκρατίας στο Ηνωμένο Βασίλειο, πρόσωποι κομμάτων, οργανώσεων, φίλες και φίλοι, συμπατριώτισσες και συμπατριώτες, θέλω να απευθύνω ένα θερμό χαιρετισμό σε αυτή την ετήσια χοροεσπερίδα της ΕΔΕΚ Ηνωμένου Βασιλείου. Ταυτόχρονα εκφράζω τη βαθιά μας εκτίμηση, αλλά και την ευγνωμοσύνη μας προς ολόκληρη την παροικία της Βρετανίας για την πολύτιμη συμβολή της στον αγώνα του λαού μας για τερματισμό της τουρκικής στρατιωτικής κατοχής, την απελευθέρωση και την επίτευξη λύσης στη βάση των αρχών του διεθνούς και του ευρωπαϊκού δικαίου. Η φετινή σας χοροεσπερίδα πραγματοποιείται σε μια κρίσιμη εθνική, οικονομική και κοινωνική συγκυρία. Έχουν συμπληρωθεί 40 και πλέον χρόνια τουρκικής στρατιωτικής κατοχής. Η τουρκική στρεψοδικία, αδιαλλαξία και κακοπιστία έχουν κορυφωθεί. Πέραν των αδιφάγων αξιώσεων που προέβαλαν στις διακοινωτικές συνομιλίες όσο αυτές συνεχίζονταν, προχώρησαν σε επιδρομική πειρατική συμπεριφορά στην αποκλειστική οικονομική ζώνη της Κυπριακής Δημοκρατίας, όχι για να αμφισβητήσουν απλώς τα κυριαρχικά δικαιώματα της Κύπρου όπως αυτά κατοχυρώνονται από την Διεθνή Σύμβαση του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών για το δίκαιο της θάλασσας. Όχι. Ο στόχος της Τουρκίας είναι να υποκλέψει τον υποθαλάσσιο πλούτο της Κυπριακής Δημοκρατίας. Γι' αυτό ο κύριος Ερντογάν θρασίτατα δήλωσε ότι θα στείλει πλατφόρμα για γεωτρήσεις και εξόρυξη φυσικού αερίου από την περιοχή εντός της οποίας αποκλειστικά δικαιώματα έχει η Κυπριακή Δημοκρατία. Οι δε δηλώσεις Τούρκων αλλά και τουρκοκυπρίων αξιωματούχων καθιστούν σαφές ότι οι τουρκικοί σχεδιασμοί έχουν περάσει τώρα σε νέα φάση. Οι τουρκικές αναφορές σε εκλειπούσα Κυπριακή Δημοκρατία σε έγγραφο που απέστειλαν προς την Ευρωπαϊκή Ένωση επιβεβαιώνουν ότι τίθεται σε εφαρμογή το περιβόητο σχέδιο Β, δηλαδή αναβάθμιση του ψευδοκράτους και προσπάθεια από αναγνώρισης και υποβάθμισης της Κυπριακής Δημοκρατίας. Οι κίνδυνοι συμπατριώτισσες και συμπατριώτες είναι φοβεροί και επιβάλλουν επαγρύπνηση
συλλογική συστράτευση, κινητοποίηση δράσης, πρωτοβουλίες και καθολική ενότητα σε όλη την κλίμακα του ελληνισμού. Οι υποτονικές αντιδράσεις των Ευρωπαίων εταίρων μας και η ποντιοπιλατική έως μεροληπτική στάση υπέρ της τουρκικής έκνομης συμπεριφοράς, ακόμα και της Γενικής Γραμματείας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, επιβάλλουν άμεση και κατεπίγουσα διαφοροποίηση στρατηγικών και χειρισμών και ένα ανασχεδιασμό της εξωτερικής μας πολιτικής. Αυστηρά διαβήματα και αιτήματα προς Ευρωπαϊκή Ένωση και Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών. Άμεση προσέγγιση παραδοσιακών φίλων και συμμάχων της Κύπρου. Ρωσική Ομοσπονδία, Γαλλία, Κίνα, που ως μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας όλα αυτά τα χρόνια από την δεκαετία του 1960 στήριζαν διαχρονικά και με συνέπεια την Κύπρο, πρέπει να αποτελέσουν στόχο φιλίας και συνεργασίας σε όλα τα επίπεδα. Θέλω να αναφερθώ και στις πρόσφατες αντιδράσεις που υπήρξαν και εδώ στη Βρετανία και στις Ηνωμένες Πολιτείες αναφορικά με την επίσκεψη του Προέδρου της Δημοκρατίας στη Ρωσία και την συνομολόγηση συμφωνιών μεταξύ Κυπριακής Δημοκρατίας και Ρωσικής Ομοσπονδίας. Αυτές οι αντιδράσεις είναι αδικαιολόγητες και απαράδεκτες. Τι θέλουν, τι επιτέλους θέλουν? Η Κύπρος να απογυμνωθεί από κάθε συμμαχία, από κάθε στήριξη, από κάθε βοήθεια, όταν δυστυχώς και οι Ηνωμένες Πολιτείες αλλά και η Βρετανία επιδεικνύουν στην καλύτερη περίπτωση μια ουδέτερη ποντιοπιλατική στάση απέναντι στις έκνομες συμπεριφορές της Τουρκίας εις βάρος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Η Κύπρος έχει κάθε δικαίωμα να έχει συμμαχίες. Η Κύπρος έχει κάθε δικαίωμα να συνομολογεί συμβάσεις. Η Κύπρος έχει κάθε δικαίωμα να ζητά βοήθεια από εκείνες τις χώρες που διαχρονικά στάθηκαν στο πλευρό μας. Ξέρετε ότι εκτός από την Ελλάδα ασφαλώς, όμως θα πρέπει να πω και την Γαλλία, η μόνη χώρα που μας στήριξε αμυντικά, δηλαδή μας παραχωρούσε αμυντικό υλικό, είναι η Ρωσική Ομοσπονδία. Όταν όλες οι χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης μας έχουν εμπάρκο στην προμήθεια στρατιωτικού υλικού. Και οι Ηνωμένες Πολιτείες ασφαλώς. Η Ρωσία είναι η μόνη χώρα η οποία από τη δεκαετία του 1960, μετά την τουρκοανταρσία, μετά τις διακοινωτικές ταραχές, μετά τις απειλές της Τουρκίας εις βάρος της Κύπρου, στηρίζει και στο επίπεδο της αμυντικής σωράκισης της Κυπριακής Δημοκρατίας τις αμυντικές μας δυνατότητες. Όταν επαναλαμβάνω άλλες χώρες, εταίροι μας έχουν εμπάρκο και μας μεταχειρίζονται ισότιμα μαζί με το ψευδοκράτος, με την κατεχόμενη Κύπρο, επιδεικνύοντας μια αβάσταχτη υποκρισία. Φίλες και φίλοι, συμπατριώτες και συμπατριώτες, οφείλουμε να κατανοήσουμε ότι ο αγώνας μας είναι αγώνας για την διαφύλαξη και την διάσωση της Κυπριακής Δημοκρατίας, αλλά και για την εθνική και την φυσική επιβίωση του Κυπριακού ελληνισμού. Πολιτικές και διπλωματικές αυρότητες, οι άνευροι χειρισμοί και οι παραχωρήσεις προς την Τουρκία με την αυταπάτη της λεγόμενης εξημέρωσης του θηρίου έχουν φτάσει και έχουν υπερβεί τα όρια τους. Η επιθετική πολιτική και διπλωματική τακτική, η συνεχής αποκάλυψη και καταγγελία της τουρκικής ανομίας είναι η μόνη διέξοδος. Έχει αποδειχθεί τα τελευταία 40 χρόνια ότι συνέχιση αυτής της πολιτικής οδηγεί σταδιακά σε σταδιακή υλοποίηση των τουρκικών στόχων. Ταυτόχρονα θα πρέπει να διαπιστώσουμε ότι ο διακοινωτικός διάλογος,
όπως διεξάγεται όλες αυτές τις δεκαετίες, όχι μόνο δεν έχει οδηγήσει σε λύση, αλλά αντίθετα έχει απαλλάξει την Τουρκία ευθυνών και η Τουρκία εμφανίζεται ως καλόπιστος τρίτος, ως ουδέτερος παρατηρητής που επήγεται μάλιστα για λύση. Θα πρέπει να αναδειχθεί η διεθνής πτυχή του Κυπριακού, διότι το Κυπριακό δεν είναι πρόβλημα σύγκρουσης ανάμεσα στις δύο κοινότητες της Κύπρου. Το Κυπριακό είναι πρόβλημα εισβολής, κατοχής, παραβίασης του διεθνούς δικαίου. Συνεπώς θα πρέπει να αναδείξουμε τη διεθνή πτυχή του Κυπριακού, που είναι η αποχώρηση των κατοχικών στρατευμάτων, η απομάκρυνση των επίκων και η κατάργηση των αναχρονιστικών εγγύσεων του 1960. Πρέπει μια νέα στρατηγική σε ό,τι αφορά την πορεία διαχείρισης του Κυπριακού να υιοθετηθεί με βάση το κοινό ανακοινωθέν του Εθνικού Συμβουλίου του Σεπτεμβρίου του 2009, που επαναλαμβάνω ήταν όχι απλώς κοινό, αλλά και ομόφωνο και δεσμεύει όλες τις πολιτικές δυνάμεις. Να προωθήσουμε έτοιμα για υιοθέτηση δέσμης αρχών λύσης του Κυπριακού σε ένα προσεχές Ευρωπαϊκό Συμβούλιο. Μα η Ευρωπαϊκή Ένωση ασχολείται με την Ουκρανία, που δεν είναι χώρα μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γιατί δεν ασχολείται με το Κυπριακό? Γιατί δεν ασχολείται με την Κύπρο, που είναι χώρα μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης από το 2004. Να προωθήσουμε διαβήματα για εφαρμογή των ψηφισμάτων 550 του 1984 και 789 του 1992 του Συμβουλίου Ασφαλείας και της Συμφωνίας Υψηλού Επίπεδου 77 και 79 για κατά προτεραιότητα επιστροφή της αμοχώστου, όχι για να αμοχωστοποιήσουμε το Κυπριακό, αλλά γιατί η επιστροφή της πόλης αμοχώστου στους νόημους κατοίκους υπό συνθήκες ασφάλειας θα βοηθήσει τη δημιουργία του κατάλληλου κλίματος για την συνολική λύση του κυπριακού προβλήματος. Καταγγείλουμε τις παραβιάσεις των δικαιωμάτων των εγκλωβισμένων, τον σφετερισμό ελληνοκυπριακών περιουσιών στα κατεχόμενα και την καταστροφή της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Να δώσουμε το μήνυμα σε όλους επίσης όσοι καιροφυλαχτούν να αξιοποιήσουν την δινή οικονομική κατάσταση στην οποία βρέθηκε Κύπρος και Ελλάδα, για να τους δώσουμε το μήνυμα να μην διανοηθούν ότι θα καμφθούμε, θα λυγίσουμε και θα γονατίσουμε υπό το βάρος της οικονομικής κρίσης. Μόνη εγγύηση, φίλες και φίλοι, συμπατριώτες και συμπατριώτες, για την ματαίωση των κινδύνων που απειλούν την Κυπριακή Δημοκρατία και τον Κυπριακό Ελληνισμό είναι η ενότητα του λαού και η αγωνιστική επαγρύπνηση. Θέλω να σας πω και λίγα μόνο λόγια για την οικονομική κρίση. Γιατί όσο και αν λέγονται πολλά ότι η Κύπρος είναι έτοιμη να εξέλθει της κρίσης και να εισέλθει σε πορεία ανάπτυξης, η πραγματικότητα είναι ότι εξακολουθούμε να βιώνουμε ως Κυπριακή Δημοκρατία και ως Κυπριακή Οικονομία και ως Κυπριακός Ελληνισμός μια δραματική οικονομική κατάσταση. Η απόφαση του Eurogroup του 2013, του Μάρτη, συμπληρώθηκα 2 χρόνια από εκείνες τις δραματικές μέρες. Εκείνη η απόφαση υπήρξε εξοντωτική, αφού όπως γνωρίζετε επέβαλε την εξουθένωση των 2 πνευμόνων με τους οποίους ανέπνεε το κυπριακό οικονομικό και χρηματοπιστωτικό σύστημα, δηλαδή οι 2 συστημικές τράπεζες της Κύπρου. Και σε συνδυασμό με τα υπόλοιπα μέτρα που επέβαλε η περίφημη Τρόικα, η κυπριακή οικονομία οδηγήθηκε σε ένα φαύλο κύκλο ύφεσης, σε πρωτοφανή ανεργία, σε κλείσιμο επιχειρήσεων, σε μαζική φτώχεια και σε κοινωνική δυστυχία για μεγάλες ομάδες του πληθυσμού. Μας μετέτρεψαν, και το ομολόγησαν ο κύριος Ντάιζεμπλουμ, σε πειραματόζωο με το κούρεμα των καταθέσεων, με αποτέλεσμα να υπονομεύσουν την ασφάλεια των συναλλαγών και την ελευθερία των συμβάσεων, εξουθενώντας ουσιαστικά το χρηματοπιστωτικό σύστημα της Κύπρου, αλλά και επιφέροντας βαρύτατο πλήγμα στην εθνική κυριαρχία του Κυπριακού κράτους. Η αλληλεγγύη, που είναι η θεμελιώδης αρχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, απουσίασε. Ούτε έλαβαν υπόψη ότι η Κυπριακή Δημοκρατία
από το 1974, μετά την τουρκική εισβολή, είχε να αντιμετωπίσει το πρόβλημα των προσφύγων. Το πρόβλημα να στηρίξει οικονομικά και κοινωνικά περίπου το μισό του πληθυσμού της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ότι χάσαμε το 70% των πλουτοπαραγωγικών μας πόρων λόγω της κατοχής. Η Ευρωπαϊκή Ένωση και ιδιαίτερα η Ευρωζώνη επέδειξε μια ανάλογη συμπεριφορά απέναντι στην Κύπρο. Όμως υπάρχει ένα ευρύτερο ζήτημα σήμερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η απώλεια της εμπιστοσύνης και της αξιοπιστίας των πολιτών προς τις κυβερνήσεις και τους ευρωπαϊκούς θεσμούς που οξύνουν το δημοκρατικό έλλειμμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και οδηγούν τους πολίτες σε αυτό που ονομάζεται ευρωσκεπτικισμός. Είναι πλέον καιρός να μιλήσουμε για την Ευρωπαϊκή Ένωση των ονείρων και των προσδοκιών των λαών, των πολιτών και όχι των κυρίαρχων ηγεμονικών κύκλων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μιλήσουμε για την Ευρωπαϊκή Ένωση, της οποίας τα θεσμικά όργανα οφείλουν να προσβλέπουν, να προσπαθούν, να εργάζονται για την ευημερία των ανθρώπων και όχι για την ευημερία των αριθμών. Θέλω να τονίσω με έμφαση ότι η θέση μας υπήρξε και παραμένει ευρωπαϊκή. Σε αυτή τη θέση παραμένουμε αμετακίνητοι. Όμως επιμένουμε να δίνουμε το μήνυμα ότι προσβλέπουμε, οραματιζόμαστε, αγωνιζόμαστε για μια Ευρώπη των λαών της αλληλεγγύης και της κοινωνικής συνοχής. Αγωνιζόμενοι με τους άλλους ευρωπαϊκούς λαούς για να αλλάξουν οι σημερινές άδικες και κοινωνικά ανάλγητες συμπεριφορές των κυρίαρχων ηγεμονικών κύκλων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και στοιχίζουμε τις δυνάμεις μας με την Ελλάδα και χαιρετίζουμε τις προσπάθειες της νέας ελληνικής κυβέρνησης προς αυτή την κατεύθυνση για μια αποφασιστική διεκδικητική διαπραγμάτευση για να βελτιωθούν οι όροι των ανάλγητων μνημονίων και να δημιουργηθούν συνθήκες εξόδου από την κρίση. Η ανάπτυξη, δημιουργία νέων θέσεων εργασίας και κοινωνική συνοχή. Η Ευρώπη χρειάζεται να αλλάξει κατεύθυνση για να είναι η Ευρώπη της αλληλεγγύης και της κοινωνικής δικαιοσύνης, της ισότητας και όχι του δυσαιώρητου χάσματος μεταξύ του πλούσιου βορρά και του φτωχού νότου. Χρειαζόμαστε επίσης την επάνωδο της πολιτικής και της δημοκρατίας στον χώρο της οικονομικής διακυβέρνησης, όπου σήμερα επικυριαρχούν οι αδιφάγες και ανάλγητες αγορές. Συμπατριώτισσες και συμπατριώτες, για μια ακόμα φορά, απευθύνω χαιρετισμό αγάπης και τιμής σε ολόκληρη την Κυπριακή Παροικία της Βρετανίας. Για 40 και πλέον χρόνια στέκεστε πρωτοπόροι μαχητές και συμβίβαστοι αγωνιστές για τον τερματισμό της τουρκικής στρατιωτικής κατοχής και την αποκατάσταση των καταπατούμενων ανθρωπίνων δικαιωμάτων και ελευθεριών του λαού μας. Θέλω να σας εκφράσω για μια ακόμα φορά την αγάπη και την ευγνωμοσύνη μας. Μαζί, όλοι μαζί, θα συνεχίσουμε με άρρηκτη ενότητα. Μαζί θα δώσουμε τη μάχη της Κύπρου, τη μάχη του κυπριακού ελληνισμού και θα την κερδίσουμε. Να είστε καλά. Dear compatriots, if I mention the names Andrew Dismore, Robin Cook, Pauline Green, Ed O'Hara, Tom Cox, Alan Mill, Tony Benn, David Burrows, Ian Tween, Teresa Villiers, I'm sure you will all recognize these names. All these are people, Member of Parliament, who supported Cyprus in its cause of justice. If I mention, though, the name Andrew McCulloch, I don't know how many of you have heard this name before.
Well, there is a little story behind this, which I would like to share it with you. Back to 49, a boy was born in Greenock of Scotland. Greenock is the Gaelic language, which means sunny place. Wrong accent. Well, this boy, born, educated, and nurtured in Scotland, became a true Scot, with whatever the term entails. But later on, as a young man, moved down to London. That was year 1974. And I am sure you all know what happened, we all know what happened to Cyprus in 1974. When thousands and thousands of Cypriots fled Cyprus and came to this country to find a better life and security and jobs, Andrew McCulloch was chairing two very important committees in Haringey, where most of the Cypriots resided anyway. It was that of Committee of Finance, chair of the Committee of Finance, and chair of the Committee of Housing. In his capacity as chair of these two committees, Andrew McCulloch helped hundreds and thousands of Cypriots to shelter their families and have some financial assistance. In 1997, Andrew McCulloch was elected as MP for Edmonton. You've never heard this name before. In his capacity as a member of the parliament, he never missed any rally organized by the Cyprus Federation, which we do year after year on the 15th of July or something. He also became a member of the Committee of Friends of Cyprus, the Parliament, and later on in APPG, the All-Parliament Party Committee. Group. Thank you. He visited Cyprus in many occasions, either as a member of those committees or as a guest of ΕΔΕΚ, the sister party of Labour Party. Well, if you haven't guessed the name, Andrew McCulloch is Andy Love. Andy, you are a protagonist of Justice for Cyprus. Your name is a synonym of Cyprus. Love Cyprus. For all the things he has done for the people of Cyprus, ΕΔΕΚ decided to present Andy Love with a plaque. I will ask His Excellency, the President of the House of Representatives of the Republic of Cyprus, Comrade Omήρου,
to present the plaque. Dear friends, dear compatriots, it is really a great pleasure for me to present this honorary plaque to Adilav, a most dedicated and hardworking friend of Cyprus and its people in the United Kingdom. Following a successful and fruitful career in the House of Commons, spanning over 18 years of diligent parliamentary work, Adilav has decided not to run for office in the upcoming May 2015 elections. Having known Adilav for so many years now, I'm confident that his stepping down does not in any way signal the end of his interest in and involvement with Cyprus. Adilav served the cause of a solution to the Cyprus problem with great dedication, both as a member of the all-party parliamentary group for Cyprus and the Friends of Cyprus Committee. Seizing this occasion, I would like to express on behalf of the people of Cyprus, of all members of the Cyprus House of Representatives, and on my own behalf, our most heartfelt appreciation and gratitude for his tireless efforts to promote peace, justice, and prosperity for our island and all its people. Dear Andy, on a more personal note, I would like to warmly thank you for the excellent cooperation we have had through the years. It was a true pleasure to meet you every time, either here in the United Kingdom or in Cyprus, and throughout our exchanges, I have always valued your input not only on issues related to the Cyprus problem, but also on a wide range of matters of common concern. Wishing you every success and happiness in your future endeavors. I remain certain that you will relish all opportunities and challenges that your new life bestows, and at the same time, you will certainly continue to keenly promote issues close to your heart. And from the House of Representatives of the Cyprus Republic, this is the emblem of the Cyprus House of Representatives of the Cyprus Republic. The emblem to Adilav. The Labour Member of Parliament for Edmonton, for all his services to the Cyprus community in London and his support of the people of Cyprus. ΕΔΕΚ, sister party of Labour, through the President of the House of Representatives of the Republic of Cyprus, present this plaque today, the 7th March 2015. I can't leave tonight without correcting two inaccuracies in what has been said. The first relates to Greenock, and any of you who have ever been to Greenock will know that the description, a sunny place, is totally and utterly inappropriate. It gets one of the largest rainfalls in the whole of the British Isles. It rains constantly, and one of the reasons why I hightailed it out first to university and then to London was because of the sunny weather that we had there. The other is I've been trying to dispense with the name McCulloch all of my life. It comes from my mother's family, a very distant relative. And all through school and when I first got a passport,
I had to explain to them that my name was Andrew McCulloch Love. And after 20 years of endeavour, I actually managed to get it erased from my credit cards and also from my passport, and now it's been recycled here tonight. My secret's out. I'm touched, truly touched by this presentation tonight. It was unexpected, although I did ask Michael at the beginning of the evening what was the format, and he never gave anything away at all. As he said, 1974 was a seminal year, not just for Cyprus, as we all know, but for me. I came to London almost at the same time. I had a brother who lived in Crouch End at that time, and I went to live with him. So I started my London journey in Haringey, in the centre of where the refugee Cypriot community came, and that started my love affair. And as has already been mentioned, I played a prominent role in the 80s, particularly in Haringey Council. But the thing I'm proudest of in Haringey Council was that we set up a Cypriot centre with Greek Cypriots and Turkish Cypriots working together for the better of the community. And when people say to me, what did you do on Haringey Council? That always comes top of my list. And of course, right throughout the 80s and 90s, I took part as an active politician in Haringey, in demonstrations. The July Trafalgar Square is, of course, the highlight of each year. And of course, when I got elected in 1997, I was very fortunate to play a more prominent role. When I got elected, I felt the warmth of the Cypriot community. I consider some Cypriots to be amongst my very best friends in London. I consider the Cypriot community to be some of the warmest and strongest and most vocal supporters of me. And in return, it is a small thing to ask of a politician to speak up on behalf of one of the great injustices of the world that continues after 40 years. It is a small price to pay in return for all the, and I use the word love, that I certainly feel. And when I decided that I wouldn't stand again, who were the first to come to me and say, why? Who were the first to say, we'll miss you? Who were the first to say, you made a contribution to our issues? It was the Cypriot community, and I will always remember that, treasure that. And I'll treasure this night as a sign of the continuing relationship. And as Mr. President Omírů said, this isn't the end, this is the beginning. I don't intend to disappear, to somehow, whatever happened to Andy Love, certainly on the Cyprus issue, I can intend to be as vocal. Clearly you can't be as vocal as you are as a Member of Parliament, but I will play a continuing role with as much energy and support as I possibly can. And I look forward to further years at ΕΔΕΚ dinners. I don't expect to get any more awards, but I certainly want to play my part in continuing to argue the case for the reunification of Cyprus and justice for the Cypriot people.